Φανή, καλησπέρα. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνω, ούτε μου λείπει κάτι. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά παιδί είμαι. Έρχεσαι μαζί μου αμέσως. Πάμε να κάνουμε διάσωση. Μου έστειλε email μια κυρία για ένα σκυλί εδώ κοντά στη δίπλα περιοχή δηλαδή. Εγώ ήμουν σε δουλειές, δεν μπορούσα να βρεθώ. Έστειλα τη φίλη μου τη Μικαέλα. Μικαέλα μου, σε ευχαριστώ. Πήγε, το πήρε, το έχει πάει σπίτι της. Κοριτσάκι λέει είναι. Έχω μαζί μου ότι χρειάζομαι για τους ξύλους. Το λουρί της μάνας. Αυτό λίγο άσχετο, κάτι γεμιστά που μου τη μάνα να φάω το βράδυ. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε τι ψάρια θα πιάσουμε. Η Καέλα μου είπε ότι δεν είναι πάρα πολύ καλά το σκυλί, δεν φαίνεται πολύ καλά. Anyway, θα την πάρουμε εμείς και αύριο πάλι τρέχουμε στους κτηνιάτρους, γιατί άλλη δουλειά δεν είχαμε. Έτοιμος, έχω φτάσει της Μικαέλας, για πάμε να δούμε. Είμαστε έτοιμοι για το dog reveal. Πόπο, η Γιώργενα. Λοιπόν, πέρα την πλάκα, το σκυλάκι είναι χάλια. Αυτή εδώ είναι. Τώρα, σήμερα δεν θα προλάβουμε να πάμε στο γιατρό γιατί είναι ήδη αργά. Αύριο το πρωί όμως θα είμαστε εκεί. Μια κουκλίτσα είναι, ένα σετεράκι. Για πάμε όλοι στα comments, name suggestions. Πώς θα τη βγάλουμε αυτή την κούκλα. Φεύγουμε για pet shop, πάμε να πάρουμε κάποιες προμήθειες και κάποια φάρμακα που μπορώ να δώσω εγώ. Excuse me, χερί είσαι, εντάξει. Το πρόγραμμα έχει αύριο κτηνίατρο να κάνουμε εξετάσεις αίματος, να πάμε να μας δει και όλα τα σχετικά. Να δούμε αν είναι τσιπαρισμένοι σε κάποιον από αυτούς εδώ τους δήμους. Γιατί πολλές φορές πιάνουν τα σκυλιά, τα στυρώνουν και τα επανεντάσσουν, τα ξαναπαρατάνε στον δρόμο. Η οποία, παιδιά, είναι σόκαλη. Δεν υπάρχει το πόσο χαρούμενοι είναι. Φτάσαμε στο Happy House, να είμαστε. Η κοπελίτσα εδώ καταπληκτική. Τώρα θα πάει μέσα να μπει λίγο έτσι σε ένα δωμάτιο μόνη της να ηρεμήσει. Να την κάνω ένα ωραίο χαλαρωτικό μπάνιο. Έχει σίγουρα προβλήματα υγείας και έχει σίγουρα και ψώρα. Δεν είναι ok να έρθει κοντά στα μωρά του Happy House. Οπότε εμείς το αφήνουμε εδώ και τα ξαναλέμε. Θα σας κάνω update. Εμπρός. Γιώτα, καλησπέρα. Γεια. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνουμε, ούτε μου λείπει κάτι.